Δεν κάνεις το δικό σου λόστικα. Τι. Δεν κάνεις το δικό σου λόστικα. Θα τρομάξει κάποιος. Δεν έχω κανένα. Να μου πεις κάτι να τρομάζεις και θα κάνω. Να μου πεις εννοώ, όχι να μου κάνεις. Αγαπάς τον... Ποιον? Για πες. τον Άλπη. Το σκυλάκι. Ή η άλλη. Η Άλπη. Τι, αυτό δεν με τρομάζει, εγώ δεν αγαπάω κανέναν. Α, καλά. Αηδία. Ω, αλήθεια. Τι είναι πιτάκια να φάω. Σχολείο δεν Τι αγαπάω. κόψιμο, τι κόψιμο. Έλα. Πες κάτι να τρομάζω. Δεν έχω να κάνω αυτό να τρομάζω. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Σε παγώνουν πρώτα αυτά. Δεν παίζουν κατευθείαν. Γιατί γίνεται πιο εύκολα και πιο ωραία. Μα τα βάλεις κατευθείαν είναι πολύ ώρα και ξέρεις γύρω τούβλα. Άλπη. Άλπη. Τώρα θα σου λέγα πάντα, συζητήσουμε, αλλά έχουμε αρχίσει να έχουμε πρόβλημα χώρου.